Οι δύο ομάδες παρατάσσονται στο κέντρο του αγωνιστικού χώρου και βέβαια με τους παίκτες του ΑΟΧ τώρα να επιφημούνται από τον κόσμο που βρίσκεται στο Εθνικό Στάδιο. Βαθιά παλιά εκεί που ο Μπουρμπάκης με το κεφάλι γυρνάει λάθος, Τσαφαντάκης πλασάρει, πολύ μεγάλη ευκαιρία που δημιουργήθηκε ουσιαστικά από το λάθος του Μπουρμπάκη, κακή συνεννόηση. Κλέβουνε καθαρά στο χώρο του κέντρου. Για να δούμε την προσπάθεια τώρα. Τσαφαντάκης μπαίνει επικίνδυνα στην περιοχή. Τσαφαντάκης μόνος του γυρνάει. Ο Καλογεράκης με διπλή προσπάθεια μπλοκάρει την μπάλα. Θα γεμίσει στην περιοχή. Μπάλα περνάει από όλους. Μια κεφαλιά out. Κεφαλιά που έκανε ο Μανώλης Πετράκης. Αλλάζει τελικά για τον Τσεσμελή. Η σέντρα του Τσεσμελή. Για να δούμε το Σωτήρο. Η μπάλα περνάει ο Γονιωτάκης. Δεν κάνει καλά το κοντρόλ και μπλοκάρει ο Τζορμπατζάκης, ο οποίος συνεχεία να τραυματίζεται. Αλλιώ λίγο το Γονιωτάκη, να δούμε αν βγει αντεπίθεση. Ο Γονιωτάκης περνάει, για να δούμε τώρα. Ο Γονιωτάκης έγινε πολύ γρήγορος. Έχει κενό, έχει το στήριγμα δίπλα. Σουτάρει από μακρύνει ο Τζορμπατζάκης. Η μπάλα φτάνει στο Σωτήρογλου, Αλίογλου. Σουτάρει, ωραίο γκολ, 1-0. Φοβερό γκολ από τον Αλίογλου. Φοβερό γκολ από τον Αλίογλου. 1-0 ο ΑΟΧ. Εκπληκτικό γκολ. Και βέβαια αποδεικνύεται περίτρανα σε πόσο μεγάλη φόρμα βρίσκεται. Στην πρώτη καλή προσπάθεια του ΑΟΧ Χανιά, αντεπίθεση, ο Αλίογλου μάζεψε την μπάλα ύστερα από την προσπάθεια του Γονιωτάκη. Σούταρε στο γάμα και έκανε το 1-0. Και τώρα ο Γιούχτας, ο οποίος θα πρέπει βέβαια να ανοιχτεί. Για να δούμε, η σέντρα είναι πολύ επικίνδυνη. Τσαφαντάκης από κοντά, γκολ 1-1. Γκολ 1-1 από τον Τσαφαντάκη, άμεση απάντηση από τον Γιούχτα σε μια εξαιρετική σέντρα στην καρδιά της άμυνας. Τσαφαντάκης, ο οποίος είχε ήδη απειλήσει νωρίτερα. Εδώ η άμυνα πραγματικά κοιμήθηκε, η άμυνα του ΑΟΧ. Τσαφαντάκης με κεφαλιά ισοφαρίζει 1-1 για τον Γιούχτα. Εκτελέσει αν θέλει βέβαια, για να δούμε. Εκτελεί ο Αλίογλου απευθείας προς την εστία. Δεν βρέθηκε κάποιος στη φάση, Ιασονίδης γυρνάει επικίνδυνα. Αλλά διώχνουν οι του Γιούχτα. Επιμένει ο ΑΟΧ με τον Τσεσμελή. Σουτάρει από μακριά στα σώματα. Μποχώνη. Καλή σέντρα του Μποχώνη για τον Τσαφαντάκη. Κεφαλιά, πάσα, επικίνδυνη φάση, shoot out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Γιούχτα. Κόρνερ τελικά από την κόντρα του Ιασονίδη πρέπει να ήταν. Φοβερή ευκαιρία του Γιούχτα. Γήπεδο. Εκτελεί τώρα το κόρνερ. Η μπάλα περνάει από όλους. Στη δεύτερη κεφαλιά out. Βρέθηκε σε καλό σημείο στην περιοχή ο Μιχάλης ο Πετράκης. Ο Γονιδάκης συμπλήρωσε κάρτα. Θα δούμε τώρα το φάουλ. Η μπάλα περνάει από όλους. Έχουμε ένα πέσιμο. Ο Αλίογλου τζίπησε πάντως την μπάλα. Εκτελέστηκε. Σωτήρογλου πέρασε η μπάλα. Σωτήρογλου σουτάρει διαγώνια out. Εκτελεί. Καλοτραβηγμένο. Κεφαλιά γκολ! Γκολ για τον ΑΟΧ Χανιά! Γκολ ο Αλίογλου. Συγγνώμη, το κόρνερ το έκανε ο Γονιωτάκης. Μπερδευτήκαμε κι εμείς. Το κόρνερ ήταν τον Γονιωτάκη, αλλά ο Αλίογλου με καρφωτή κεφαλιά κάνει το 2-1. Πετυχαίνει το δεύτερο προσωπικό τέρμα. Αυτό που λέγαμε ακριβώς ένα λεπτό νωρίτερα, ότι ο ΑΟΧ έχει τις μονάδες για να απειλήσει τον Γιούχτα, παρά το γεγονός ότι δεν είχε κάνει ευκαιρία μέχρι στιγμής στο παιχνίδι, στο δεύτερο ημίχρονο τουλάχιστον. Τσεσμελής τώρα θα εκτελέσει το κόρνερ για τον ΑΟΧ μέσα στην περιοχή, διώχνει άμυνα, μόνος του Μπουρμπάκης, 3-1, τέλος! 3-1 ο ΑΟΧ, τελειώνει το παιχνίδι. Νομίζω ότι εδώ στέφεται πρωταθλητής ο ΑΟΧ Χανιά. Ο Χρήστος Μπουρμπάκης, ο αρχηγός του ΑΟΧ, τελειώνει μία και καλή τον Γιούχτα. Στο 74 από το κόρνερ και πάλι του Τσεσμελή, η μπάλα πέρασε παράλληλα από την εστία, βρέθηκε σε κύριο σημείο Μπουρμπάκης μόνος του με σουτ. Εκτέλεσε τον Τζορμπατζάκη, έκανε το 3-1 και νομίζω ότι πλέον ο ΑΟΧ Χανιά είναι πρωταθλητής για το 2010 και του χρόνου θα αγωνίζεται στην γάμα εθνική κατηγορία. Του Γιούχτα, τους πρώτους σκόρερ της ομάδας φέτος στο πρωτάθλημα. Ένα γέμισμα τώρα στην περιοχή. Σωτήρογλου κερδίζει κεφαλιά στη Τσεσμελής. Λίγο έλειψε να γίνει κάτοχος και έδιωξε την τελευταία στιγμή ο Αναγνωστάκης. Ο Πακαστρίτσιος, Περάκης γυρνάει, Γονιωτάκης αφήνει. Ο Αλίογλου χάνει την ευκαιρία. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον ΑΟΧ να πετύχει, ο Σωτήρογλου, συγγνώμη, να πετύχει το γκολ. Ένα σούτ από μακριά, χωρίς να ανησυχήσει ο Καλογεράκης, το σούτ από τον Αναγνωστάκη. Τέλος το παιχνίδι, ο ΑΟΧ Χανιά κερδίζει 3-1 και στέφεται όχι μαθηματικά αλλά ουσιαστικά, θα είναι κανείς, πρωταθλητής για το 2010. Μια πολύ μεγάλη στιγμή για το σύλλογο.
που επιστρέφει σε εθνική κατηγορία μετά από το 1996 που ήταν η τελευταία του παρουσία και βέβαια τα πανηγύρια είναι έξαλα εντός του αγωνιστικού χώρου για τον ΑΟ Χανιά που είναι πρωταθλητής πλέον και είναι αλήθεια, είναι πρωταθλητής. Ένα πρωτάθλημα που το ήθελε από το 2005, μάλλον καλύτερα από το 2006, οπότε και επανήλθε στο περιφερειακό. Δεν το πήρε το 6, δεν το πήρε το 7, δεν το πήρε το 8, ούτε το 9, το πήρε όμως το 10. Και τώρα όλοι μαζί, κόσμος και παίκτες, θα πάνε προς την κερκίδα για την αποθέωση για αυτό το πρωτάθλημα, το οποίο πραγματικά το ήθελαν πάρα πολύ. Ο ΑΟΧ ήταν η καλύτερη ομάδα στο πρωτάθλημα και είναι η καλύτερη ομάδα στο πρωτάθλημα. Και η αποθέωση για όλους τους παίκτες από τον κόσμο που γέμισε, κατέκλυσε το στάδιο. Ένα ακόμα πρωτάθλημα λοιπόν για πολλούς από τους παίκτες που βρέθηκαν σήμερα στην αποστολή. Για τον Μπουρμπάκη, για τον Τσεσμελή, για τον Αργυράκη, για τον Γονιωτάκη, για τον Αλίογλου, για τον Παπα-Νικολάου, για τον Περάκη. Όλοι αυτοί έχουν πάρει πρωτάθλημα με διαφορετικές φανέλες στο παρελθόν. Η ομάδα πρωταθλητών που κατέκτησε με τον ΑΟΧ τώρα το πρωτάθλημα και βέβαια θα μπορεί πλέον να ετοιμάζει τα πλάνα για μια πολύ δύσκολη νέα χρονιά στη ΓΑΜΑ Εθνική. Αλλά αυτά βέβαια αργούν ακόμα. Αυτό μπορεί να γίνει εφόσον εξασφαλίσει και μαθηματικά. Να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο των Χανιών που μας στηρίζει. Βλέπω δηλαδή, κρίμα, δεν κόσμο. Βλέπω και δεν χορταίνω, το βλέπω συνέχεια. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ και το αφιερώνουμε την νίκη σε αυτόν τον κόσμο. Και πιστεύω, εντάξει, στη ΓΑΜΑ Εθνική, δηλαδή που είναι το πρωτάθλημα έχει τελειώσει. Δηλαδή, μετά την νίκη τώρα με το γιούτι τελειώνει το πρωτάθλημα και ελπίζω να έχουμε τέτοιο κόσμο και στη ΓΑΜΑ Εθνική. Το καλύτερο δώρο, παιδιά, συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα. Χρόνια πολλά, Χριστό! Πήρανε το διατητή. Έπρεξε σωστά τελικά που ήρθες. Εντάξει, πιστεύω ότι από την αρχή ήξερα που ερχόμουν. Αυτή η ομάδα δεν είναι για περιφερειακό. Είναι, πιστεύω, και όχι και ούτε για ΓΑΜΑ Εθνική. Είναι να ανέβει όσο γίνεται πιο ψηλά με αυτόν τον κόσμο, με αυτόν τον πρόεδρο και αυτή τη διοίκηση. Πιστεύω και του χρόνου να είναι η ομάδα αυτός ο σκοπός, να ανέβει κατηγορία.